Ξεκινάει σε λίγες μέρες ο τρίτος κύκλος των προγραμμάτων του Ταμείου Εγκαιροδοσίας Μικρών και Πολύ Μικρών Επιχειρήσεων, μέσω των οποίων μπορεί μια επιχείρηση να λάβει δάνειο έως 100.000 ευρώ, που θα διατεθούν για την εξόφληση των οφειλών της προς την εφορία, προς τα ασφαλιστικά ταμεία, καθώς και προς τους προμηθευτές της. Στα προγράμματα αυτά μπορούν να ενταχθούν μόνο οι επιχειρήσεις εκείνες που δεν είχαν κάνει χρήση των προηγούμενων προγραμμάτων του Ταμείου ή είχαν λάβει ποσό λιγότερο των 100.000 ευρώ. Το δάνειο θα έχει διάρκεια 5 χρόνων, όπου στα πρώτα 2 θα πληρώνονται μόνο οι τόκοι και στα υπόλοιπα 3 θα αποπληρωθεί και το κεφάλαιο. Ξεκινάει ο τρίτος κύκλος του ΤΕΜΠΕ. Είναι ο κύκλος αυτός που θα μπορούν να αποπληρωθούν υποχρεώσεις προς τα ασφαλιστικά ταμεία, υποχρεώσεις προς τις εφορίες, δηλαδή προς το δημόσιο, και τρίτον υποχρεώσεις προς τους προμηθευτάς. Οι επιχειρήσεις που μπορούν να ενταχθούν σε αυτά τα προγράμματα είναι οι επιχειρήσεις οι οποίες δεν λάβανε μέρος την πρώτη και στη δεύτερη φάση του ΤΕΜΠΕ ή αν λάβανε μέρος δεν λάβανε, μένει ένα υπόλοιπο μέχρι τις 100.000 ευρώ. Γιατί η τρίτη φάση του ΤΕΜΠΕ, τα λεφτά τα οποία μπορούν να δοθούν σε κάθε επιχείρηση είναι μέχρι 100.000 ευρώ. Και αυτό είναι ένα πάγιο, ήταν ένα πάγιο αίτημα της ΓΕΣΕΒΕ για να τύχουν του ευεργετήματος αυτού μόνο οι πολύ μικρές και μικρές επιχειρήσεις. Όταν τώρα για να αναφερθούμε στα ασφαλιστικά ταμεία και στο δημόσιο, θα παίρνετε από τον ενδιαφερόμενο επαγγελματία μία βεβαίωση από το ασφαλιστικό του ταμείο ή από τα ασφαλιστικά ταμεία, αν χρωστάει και στο δικό του και στο ΙΚΑ, και μία βεβαίωση από την εφορία. Αυτές οι βεβαίωσεις θα κατατίθενται στις τράπεζες. Οι τράπεζες θα εγκρίνουν ή όχι τα δάνεια αυτά. Εάν εγκριθούν τα δάνεια, θα κόβεται δίγραμμη επιταγή προς τον ασφαλιστικό οργανισμό ή προς το δημόσιο και θα αποπληρώνεται το χρέος του μικρομεσαίου, του επαγγελματία, προς τους οργανισμούς αυτούς ή το δημόσιο. Να πούμε ότι η διάρκεια του δανείου αυτού θα είναι 5 χρόνια, τα 2 πρώτα χρόνια θα πληρώνει μόνο τόκους και τα υπόλοιπα 3 χρόνια θα αποπληρώνει και το κεφάλαιο. Μπορεί όμως τα προγράμματα αυτά να είναι μια ανάσα για επιχειρήσεις που δεν αποκλείεται να οδηγηθούν υπό άλλες συνθήκες ακόμα και στη λύση του λουκέτου. Ωστόσο, πολλοί επιχειρηματίες εκφράζουν την ανησυχία τους για το επιτόκιο, αφού όπως λένε οι ίδιοι, οι τράπεζες δεν θα εφαρμόσουν την αρχική δέσμευση του ΤΕΜΕ για δανεισμό με επιτόκιο 5%, αλλά το ποσοστό θα ανέβει σε 7 και 8%. Με αποτέλεσμα, ο κάθε επιχειρηματίας, μη έχοντας άλλη λύση, να αποδεχτεί όλους τους δυσμενείς όρους που τίθενται προκειμένου να μπορέσει να αποπληρώσει τις οφειλές του.